Αγαπημένοι μου, καθώς η ζωή έχει πολλές απαιτήσεις και γι' αυτό και πολλές απογοητεύσεις, σκέφτηκα πως θα ήταν πολύ χρήσιμο να μιλήσουμε για το πώς να ξεπεράσετε την ερωτική απογοήτευση ή οποιοδήποτε άλλου είδους και να προχωρήσετε μπροστά. Όλοι έχουμε βιώσει στιγμές που τα πράγματα δεν πάνε όπως τα περιμέναμε. Όμως το κλειδί είναι να μάθουμε πώς να διαχειριζόμαστε αυτά τα συναισθήματα και να τα μετατρέπουμε σε ευκαιρίες. Μείνετε μαζί μου για να δούμε πρακτικές συμβουλές και ψυχολογικές στρατηγικές που θα σας βοηθήσουν να βγείτε πιο δυνατοί από κάθε δυσκολία. Φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Μέρη Μάρκο, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της μεθόδου Κοσμοενεργειακή Θεραπευτική που ανήκει στις άειλες τεχνολογίες και στον τομέα της συμπληρωματικής ιατρικής. Κάθε εβδομάδα κάνουμε βίντεο που αφορούν την ψυχολογία, την προσωπική ανάπτυξη, την παραδοσιακή ιατρική, τις ενεργειακές θεραπείες, αλλά και την κατανόηση της ζωής μέσα από αυτό το πρίσμα. Πριν η απογοήτευση μας χτυπήσει την πόρτα, το πρώτο βήμα είναι να γνωρίζουμε πώς ο εγκέφαλός μας δημιουργεί τέτοια συναισθήματα. Τι εγκεφαλικές διεργασίες γίνονται δηλαδή όταν πέφτεις σε απογοήτευση. Δεν έχει σημασία αν πρόκειται για ερωτική ή άλλου είδους απογοήτευση. Η διαδικασία είναι ίδια για όλους τους ανθρώπους και κανείς δεν μπορεί να ξεφύγει, σε πρώτη φάση τουλάχιστον, από αυτή. Θα είμαι πολύ σύντομη, αλλά χρειάζεται οπωσδήποτε να κατανοήσουμε ποιες περιοχές του εγκεφάλου εμπλέκονται και πώς. Η αμυγδαλή είναι μια περιοχή του εγκεφάλου που σχετίζεται με την επεξεργασία των συναισθημάτων και ιδιαίτερα του φόβου, της λύπης και της απογοήτευσης. Όταν βιώνουμε απογοήτευση, η αμυγδαλή ενεργοποιείται και προκαλεί την παραγωγή αρνητικών συναισθημάτων, τα οποία αυτόματα οδηγούν σε στρες αλλά και ανησυχία. Ο προμετωπιαίος φλοιός είναι υπεύθυνος για την εκτίμηση και την ανάλυση των καταστάσεων. Όταν απογοητευόμαστε, αυτός ο φλοιός προσπαθεί να αξιολογήσει τι πήγε στραβά και ποια βήματα πρέπει να γίνουν για να αντιμετωπιστεί η κατάσταση. Ωστόσο, η υπερβολική απογοήτευση μειώνει τη λειτουργικότητά του, δυσκολεύοντας τη λήψη αποφάσεων. Η ντοπαμίνη είναι η μεζούρα στο σύστημα ανταμοιβής και όταν οι προσδοκίες μας δεν ευθυγραμμίζονται με τα αποτελέσματα, η απογοήτευση κάνει την εμφάνισή της. Όταν αποτυγχάνουμε να πετύχουμε ένα στόχο, το επίπεδο της ντοπαμίνης μειώνεται, προκαλώντας συναισθήματα απώλειας και έλλειψης ικανοποίησης. Οι καταστάσεις βαθιάς απογοήτευσης οδηγούν στην ενεργοποίηση του υποθαλαμικού, υποφυσιακού, επινεφριδιακού άξονα, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την παραγωγή κορτιζόλης, της ορμόνης δηλαδή του στρες. Τα υπόλοιπα τα φαντάζεστε, γιατί τα έχετε ζήσει στο πετσί σας. Όταν η απογοήτευση είναι ισχυρή και μακροχρόνια, ενεργοποιούνται στον εγκέφαλο ανασταλτικές συνάψεις, οι οποίες δυσχεραίνουν τη συγκέντρωση και την εστίαση σε λύσεις, ενισχύοντας έτσι την ολοένα και πιο βαθιά αίσθηση της αποτυχίας. Σε κάθε μου βίντεο, σκοπός μου είναι στα δύσκολα να μην μένετε μόνοι σας. Και τώρα που το γιώσαμε το ζήτημα μέσα από την επιστημονική διεργασία, ας πάμε να δούμε μερικά βήματα που μπορούν να βοηθήσουν ώστε να μην επηρεάζεστε από το βίωμα της απογοήτευσης συναισθηματικά ή ψυχολογικά. Το πρώτο βήμα για την αντιμετώπιση της απογοήτευσης είναι να αποδεχθείς ότι αυτό το συναίσθημα που νιώθεις είναι φυσιολογικό και να αφεθείς. Όλοι οι άνθρωποι βιώνουν αποτυχίες και απογοητεύσεις στη ζωή τους. Είναι σημαντικό να επιστρέψεις στον εαυτό σου και να κοιτάξεις ποια είναι αυτά τα συναισθήματα, να τα αφήσεις, να τα νιώσεις χωρίς να τα καταπιέζεις. Αυτή η αποδοχή βοηθά στην αποφόρτιση των αρνητικών συναισθημάτων. Μετά την αρχική απογοήτευση, είναι χρήσιμο να κάνεις μία ανασκόπηση των γεγονότων. Ρώτησε τον εαυτό σου, τι πήγε στραβά και αν υπάρχει κάτι που πρέπει να μάθεις από αυτό. Αυτή η αυτοκριτική πρέπει να είναι επικοδομητική, να γίνεται δίχως ενοχές, κατηγορίες αλλά και αυτολύπηση και να εστιάζει σε συγκεκριμένα σημεία που πραγματικά πρέπει να βελτιώσετε. Κάθε αποτυχία στην πραγματικότητα είναι μια ευκαιρία για εξέλιξη. Και αυτό
δεν είναι ένα εφεολόγημα, αλλά μια τακτική στην οποία πρέπει να την εισάγεις οπωσδήποτε στη ζωή σου. Μία θετική νοοτροπία μπορεί να σε βοηθήσει να μετατρέψεις την απογοήτευση σε κινητήριο δύναμη. Αντί να βλέπεις τις αποτυχίες ως το τέλος μιας προσπάθειας, δες τις ως μέρος μιας καινούργιας αρχής, βασισμένης όμως σε ένα διαφορετικό σχέδιο. Οι περισσότερες απογοητεύσεις είναι σίγουρο πως δεν φέρνουν το τέλος του κόσμου. Ο τρόπος όμως που αντιλαμβάνεσαι μια αποτυχία καθορίζει στο τέλος ποια θα είναι η ψυχολογική σου ανθεκτικότητα. Αφού επανεξετάσεις την κατάσταση και μάθεις από τα λάθη σου, είναι σημαντικό να προχωρήσεις θέτοντας νέους ρεαλιστικούς στόχους. Το πρώτο βήμα είναι να μείνεις πιστός στις αποφάσεις σου. Το δεύτερο είναι οι στόχοι να είναι μικροί, εφικτοί και να οδηγούν σταδιακά σε μεγαλύτερους. Η επίτευξη μικρών νικών θα σε βοηθήσει να ξαναχτίσεις την αυτοπεποίθησή σου. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών, λέει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος και εννοεί πως ενώ όλα μου επιτρέπονται, ωστόσο όλα δεν με συμφέρουν. Μερικές φορές η απογοήτευση μπορεί να επηρεάσει την καθημερινότητά σου πολύ έντονα και μια πιθανά συνεχόμενη αρνητική κατάσταση μπορεί να οδηγήσει σε εξαιρετικά βλαβερές συνήθειες. Η υιοθέτηση θετικών συνηθιών, όπως η άσκηση, η σωστή διατροφή και η αυτοφροντίδα, ενισχύει την ψυχική ευεξία και βοηθά να αισθανθεί το άτομο καλύτερα με τον εαυτό του. Μια ζωή γεμάτη και προσεγμένη στις λεπτομέρειές της σε κρατά σε υψηλή δόνηση και κατά συνέπεια, ό,τι και αν συμβεί, η πτώση θα είναι πάντα μικρή και ελεγχόμενη. Όμως, καμιά φορά τα πράγματα είναι πολύ σκληρά και η καθίζηση είναι μεγάλη. Δεν χρειάζεται να διαχειριστείς την απογοήτευση μόνος σου. Αρχικά, η συζήτηση με καλούς φίλους, την οικογένεια ή έναν ειδικό ψυχολόγο μπορεί να προσφέρει σημαντική υποστήριξη και να σε βοηθήσει να δεις την κατάσταση από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Παρ' όλα αυτά, να γνωρίζεις πως αν διαλέξεις να δουλέψεις με έναν έμπειρο και εξειδικευμένο ενεργειακό θεραπευτή, οι ταχύτητες επούλωσης και επαναφοράς σε νέες, πιο υψηλές πνευματικές και ψυχικές δονήσεις θα είναι τεράστιες. Οι ενεργειακές θεραπείες έχουν την ιδιότητα όχι μόνο να καθαρίζουν ενεργειακά τον άνθρωπο και να τον στηρίζουν ψυχικά, αλλά να βοηθούν με εκβατικό τρόπο στην επίλυση παλαιών τραυμάτων, πνευματικών συμπεριφορών, αλλά και προσφάτων θλίψεων. Ίσως αυτό είναι το σημαντικότερο απ' όλα. Μην ξεχνάς να αναγνωρίζεις και να γιορτάζεις κάθε βήμα προόδου, όσο μικρό κι αν είναι. Αυτή η αναγνώριση θα σου δώσει το κίνητρο να συνεχίσεις την προσπάθεια και να προχωρήσεις μπροστά με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Στήριξε τον εαυτό σου με όποιο καλύτερο τρόπο μπορείς. Μην περιμένεις κάτι μαγικό να έρθει να σε βρει. Η ευτυχία δεν έρχεται ποτέ απ' έξω προς τα μέσα, αλλά από μέσα προς τα έξω. Είναι σύνηθες φαινόμενο πολλοί άνθρωποι να απογοητεύονται όλη την ώρα. Στις σύγχρονες κοινωνίες που ζούμε, δεκάδες ψεύτικα θέλω και ψευδοεπιτυχίες βάζουν τον άνθρωπο σε ένα συνεχές κυνήγι επιτευγμάτων, που επί της ουσίας είναι κενό νοήματος. Και δεν πρόκειται να τον βοηθήσουν στην προαγωγή του πνεύματος, της ψυχικής του αντιληπτικότητας και ανθεκτικότητας. Οι σημερινές κοινωνίες με τις δίθεν μοντέρνες προτάσεις τους μπερδεύουν τον άνθρωπο και τον οδηγούν σε απομακρυσμένα και πολλές φορές σκοτεινά μονοπάτια. Να θυμάστε πως αν κάτι λείπει από τους καιρούς μας, αυτό δεν είναι τα χρήματα, η ενέργεια, η πληροφορία ή η παντός είδους επιτυχία. Αυτό που λείπει είναι η γνωστική σοφία. Καθώς προχωράει η νέα ηλεκτρονική εποχή, απομακρυνόμαστε όλο και περισσότερο από τη λογική της πνευματικής καλλιέργειας και της σοφίας. Και αυτό θα φέρει στον άνθρωπο ως αποτέλεσμα ακόμη περισσότερες θλίψεις, αδυναμία και ακόμη μεγαλύτερο συναίσθημα εγκλωβισμού στον ίδιο του τον εαυτό και στις επιλογές του. Φίλες και φίλοι, ακόμη μια συνάντησή μας μέσα από αυτό το βίντεο ολοκληρώθηκε. Σας ζητάμε να μας βοηθήσετε με τον αλγόριθμο του καναλιού, κάνοντας εγγραφή, κοινοποιώντας το βίντεο στους φίλους σας
ή αν το θέλετε και στα δικά σας social. Επίσης, δώστε μας ένα like και κυρίως αφήστε μας το σχόλιο σας ελεύθερα, γιατί είναι ο μόνος τρόπος που έχουμε να επικοινωνούμε μαζί σας και να αντιλαμβανόμαστε πώς βλέπετε κι εσείς τα πράγματα. Αν έχετε κάποια ιδέα για κάποιο θέμα που θα θέλατε να παρακολουθήσετε, μην διστάσετε να μας το γράψετε και εμείς με την πρώτη ευκαιρία θα το κάνουμε βίντεο. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλοι καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας, γιατί είναι ό,τι πολυτιμότερο έχετε.